Το βιβλίο του Ιησού του Ναβί είναι το έκτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και αποτελεί τη συνέχεια του Δευτερονομίου. Μετά το θάνατο του Μωυσή, ο Ιησούς του Ναβί αναλαμβάνει την ηγεσία του λαού του Ισραήλ και καλείται να ολοκληρώσει την πορεία που είχε ξεκινήσει, δηλαδή την είσοδο και την εγκατάσταση στη γη της επαγγελίας. Το βιβλίο ξεκινά με την εντολή του Θεού προς τον Ιησού του Ναβί να είναι δυνατός και θαραλέος. Ο Θεός του υπόσχεται ότι θα είναι μαζί του, όπως ήταν και με τον Μωυσή. Έτσι η πορεία συνεχίζεται, όχι με ανθρώπινη δύναμη, αλλά με τη Θεία Παρουσία. Το πρώτο μεγάλο γεγονός είναι η διάβαση του Ιορδάνη ποταμού. Όπως κάποτε άνοιξε η Ερυθρά θάλασσα, έτσι τώρα και τα νερά του Ιορδάνη σταματούν και ο λαός περνά στην απέναντι όχθη. Στην Ορθόδοξη παράδοση, το γεγονός αυτό συνδέεται με τη συνέχιση της σωτηρίας και θυμίζει το πέρασμα από τη δουλεία στην ελευθερία. Στη συνέχεια οι Ισραηλίτες φτάνουν στην πόλη της Ιεριχούς. Με εντολή του Θεού την πολιορκούν με ένα ασυνήθιστο τρόπο. Περιφέρονται γύρω από τα τείχη για 7 ημέρες και τελικά τα τείχη πέφτουν με τη δύναμη του Θεού. Το γεγονός αυτό δείχνει ότι η νίκη δεν προέρχεται από στρατιωτική ισχύ, αλλά από την πίστη και την υπακοή. Ωστόσο η πορεία δεν είναι χωρίς δυσκολίες. Σε μια επόμενη μάχη, ο λαός γνωρίζει ήττα, λόγω ανυπακοής ενός ανθρώπου. Αυτό δείχνει ότι η αμαρτία επηρεάζει ολόκληρη την κοινότητα και ότι η σχέση με το Θεό απαιτεί καθαρότητα και υπακοή. Καθώς συνεχίζονται οι μάχες, ο Ιησούς του Ναβί κατακτά σταδιακά τη γη της επαγγελίας. Ο Θεός παραδίδει τους εχθρούς στα χέρια του λαού, αλλά πάντα με την προϋπόθεση της πίστης και της υπακοής. Ένα εντυπωσιακό γεγονός είναι η στιγμή όπου κατά τη διάρκεια μιας μάχης ο ήλιος στέκεται στον ουρανό ώστε να ολοκληρωθεί η νίκη. Αυτό δείχνει τη δύναμη του Θεού πάνω στη δημιουργία και την υποστήριξή του προς το λαό του. Αφού ολοκληρωθούν οι κατακτήσεις, η γη μοιράζεται στις 12 φυλές του Ισραήλ. Ο κάθε λαός λαμβάνει την κληρονομιά του σύμφωνα με το σχέδιο του Θεού. Έτσι η υπόσχεση που είχε δοθεί στον Αβραάμ εκπληρώνεται. Στο τέλος του βιβλίου, ο Ιησούς του Ναβί απευθύνει ένα τελευταίο λόγο προς το λαό. Τους καλεί να παραμείνουν πιστοί στο Θεό και να μην στραφούν προς άλλους θεούς. Τονίζει ότι η ευλογία εξαρτάται από τη σχέση τους με το Θεό. Η πιο χαρακτηριστική φράση είναι «Εγώ και ο οίκος μου θα λατρεύουμε τον Κύριο». Με αυτόν τον τρόπο καλεί το λαό να κάνει συνειδητή επιλογή πίστης. Στην Ορθόδοξη παράδοση, το βιβλίο του Ιησού του Ναβί δεν είναι απλώς μια αφήγηση κατακτήσεων. Είναι μια πνευματική εικόνα της νίκης της πίστης. Η είσοδος στη γη της επαγγελίας συμβολίζει την είσοδο του ανθρώπου στη ζωή με το Θεό. Οι μάχες συμβολίζουν τους πνευματικούς αγώνες του ανθρώπου, ενώ η νίκη δείχνει ότι με τη βοήθεια του Θεού μπορεί να ξεπεράσει κάθε δυσκολία. Έτσι το βιβλίο αυτό μας διδάσκει ότι η πίστη, η υπακοή και η εμπιστοσύνη στο Θεό οδηγούν στην εκπλήρωση των υποσχέσεών του. Είναι η συνέχεια της πορείας προς τη σωτηρία, όπου ο άνθρωπος καλείται όχι μόνο να πιστεύει, αλλά και να αγωνίζεται πνευματικά.